Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζορτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς Γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Μέρα με ομίχλη. Η Πέπα και ο Τζορτζ πηγαίνουν στην παιδική χαρά σήμερα. Θέλετε να πάμε με το αυτοκίνητο? Όχι, πάμε με τα πόδια. Κοιτάξτε, εκεί πέρα είναι καλέ. Η παιδική χαρά είναι πολύ κοντά. Εντάξει, πάμε με τα πόδια. Ελάτε, παιδιά. Πάμε να παίξουμε, πάμε να παίξουμε. Ωχ, μα πού πήγε ο ουρανός? Μη φοβάσαι, Πέπα. Έπεσε ομίχλη. Τι είναι η ομίχλη? Είναι ένα σύννεφο που είναι στη γη, αντί να είναι στον ουρανό. Πολύ πυκνή αυτή η ομίχλη. Δεν βλέπω τη μύτη μου. Καλύτερα να γυρίσουμε στο σπίτι, νομίζω. Ναι, θα έρθουμε στην παιδική χαρά κάποια άλλη μέρα. Με τόση ομίχλη είναι αδύνατο να βρουν την παιδική χαρά, γι' αυτό η Πέπα και ο Τζορτζ πρέπει να γυρίσουν σπίτι. Λοιπόν, προς τα πού να είναι το σπίτι? Χαθήκαμε, μπαμπά Γουρουνάκι. Μην ανησυχείς. Ξέρω ακριβώς που είμαστε. Από εδώ. Ποιος έβαλε αυτό το δέντρο εδώ? Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έπεσε στο δέντρο. Είσαι καλά, μπαμπά Γουρουνάκι? Ναι, είμαι μια χαρά. Από εδώ. Μπαμπά Γουρουνάκι, ξέρεις που πηγαίνεις? Ναι, φυσικά και ξέρω. Δεν νομίζω ότι θα ξαναβρούμε ποτέ το σπίτι μας. Είμαι σίγουρος ότι θα το βρούμε, Πέπα. Είμαστε στον κήπο μας. Ωχ, οι πάπιες. Γεια σου, κυρία Πάπια. Μήπως έχασες τη λιμνούλα σου? Και εμείς έχουμε χαθεί. Δεν έχουμε χαθεί. Ξέρω ακριβώς που είμαστε. Τα λέμε σε λίγο, Πάπιες. Ελπίζω να βρείτε τη λιμνούλα σας. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βρήκε τη λιμνούλα. Τυχερές ήταν. Ναι, τύχει βουνό, Πέπα. Μπαμπά, η κυρία Πάπια λέει ευχαριστώ. Παρακαλώ, κύριε Πάπια. Τώρα πάμε να βρούμε το σπίτι μας. Είμαι σίγουρος ότι είναι από εδώ. Μ' ακούτε? Μήπως ακούσατε κάτι? Ναι, σαν άκουσα κάποιον να λέει «Μ' ακούτε?» Είναι η μαμά Κουνέλη με τη Ρεβέκα και το Ρίτσαρντ. Γεια σου, Πέπα. Χαθήκαμε. Γεια σου, Ρεβέκα. Ναι, και εμείς το ίδιο. Θέλαμε να πάμε στην παιδική χαρά. Και εμείς θέλαμε. Αλλά έχει ομίχλη και δεν τη βρίσκουμε. Ελάτε μαζί μας. Θα μείνετε στο σπίτι μας μέχρι να διαλυθεί ο μίχλη. Μπαμπά Γουρουνάκι, ξέρεις που πηγαίνεις? Ναι, φυσικά και ξέρω. Α, από εδώ. Ναι, μπαμπά Γουρουνάκι. Αχα! Βρήκα το μικρό μας λόφο. Σε λίγο θα είμαστε σπίτι μας. Το σπίτι μας πρέπει να είναι κάπου... εδώ. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βρήκε μια σκάλα. Παράξενο. Δεν έχουμε σκάλα στον κήπο μας. Ας το καλό. Μπορείς να δεις που είμαστε, μπαμπά Γουρουνάκι? Ναι, μπορώ. Μπαμπά, πού βρισκόμαστε? Έλα να δεις μόνη σου. Εντάξει. Wow! Α, μπορώ να τα δω όλα τώρα. Η ομίχλη διαλύεται. Είμαστε στην παιδική χαρά. Ζήτω! Ουί! Παιδική χαρά, παιδική χαρά. Ουί! Πάνω κάτω. Μπαμπά, μαμά! Είμαστε στην παιδική χαρά. Πάλι καλά, Πέπα. Μόνο που θέλαμε να πάμε σπίτι. Ακριβώς. Χαθήκαμε τελικά. Δεν τη γλιτώσαμε.
Καλά, μπαμπά Γουρουνάκη. Ναι, είμαι μια χαρά. Από εδώ. Μπαμπά Γουρουνάκη, ξέρεις που πηγαίνεις? Ναι, φυσικά και ξέρω. Δεν νομίζω ότι θα ξαναβρούμε ποτέ το σπίτι μας. Είμαι σίγουρος ότι θα το βρούμε, Πέπα. Είμαστε στον κήπο μας. Ωχ, οι πάπιες. Γεια σου, κυρία Πάπια. Μήπως έχασες τη λιμνούλα σου? Και εμείς έχουμε χαθεί. Δεν έχουμε χαθεί. Ξέρω ακριβώς που είμαστε. Τα λέμε σε λίγο, Πάπιες. Ελπίζω να βρείτε τη λιμνούλα σας. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βρήκε τη λιμνούλα. Τυχερές ήταν. Ναι, τύχει βουνό, Πέπα. Μπαμπά, η κυρία Πάπια λέει ευχαριστώ. Παρακαλώ, κύριε Πάπια. Τώρα πάμε να βρούμε το σπίτι μας. Είμαι σίγουρος ότι είναι από εδώ. Μ' ακούτε? Μήπως ακούσατε κάτι? Ναι, σαν άκουσα κάποιον να λέει «Μ' ακούτε?» Είναι η μαμά Κουνέλη με τη Ρεβέκα και το Ρίτσαρντ. Γεια σου, Πέπα. Χαθήκαμε. Γεια σου, Ρεβέκα. Ναι, και εμείς το ίδιο. Θέλαμε να πάμε στην παιδική χαρά. Και εμείς θέλαμε. Αλλά έχει ομίχλη και δεν τη βρίσκουμε. Ελάτε μαζί μας. Θα μείνετε στο σπίτι μας μέχρι να διαλυθεί ο Μίχλη. Μπαμπά Γουρουνάκη, ξέρεις που πηγαίνεις? Ναι, φυσικά και ξέρω. Ωχ, μα πού πήγε ο ουρανός? Μη φοβάσαι, Πέπα. Έπεσε ο Μίχλη. Τι είναι η ομίχλη? Είναι ένα σύννεφο που είναι στη γη, αντί να είναι στον ουρανό. Πολύ πυκνή αυτή η ομίχλη. Δεν βλέπω τη μύτη μου. Καλύτερα να γυρίσουμε στο σπίτι, νομίζω. Ναι, θα έρθουμε στην παιδική χαρά κάποια άλλη μέρα. Με τόση ομίχλη είναι αδύνατο να βρουν την παιδική χαρά, γι' αυτό η Πέπα και ο Τζορτζ πρέπει να γυρίσουν σπίτι. Λοιπόν, προς τα πού να είναι το σπίτι? Χαθήκαμε, μπαμπά Γουρουνάκη. Μην ανησυχείς. Ξέρω ακριβώς που είμαστε. Από εδώ. Ποιος έβαλε αυτό το δέντρο εδώ? Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έπεσε στο δέντρο. Είσαι... Από εδώ. Ναι, μπαμπά Γουρουνάκη. Αχα! Βρήκα το μικρό μας λόφο. Σε λίγο θα είμαστε σπίτι μας. Το σπίτι μας πρέπει να είναι κάπου... εδώ. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης βρήκε μια σκάλα. Παράξενο. Δεν έχουμε σκάλα στον κήπο μας. Ας το καλό. Μπορείς να δεις που είμαστε, μπαμπά Γουρουνάκη? Ναι, μπορώ. Μπαμπά, πού βρισκόμαστε? Έλα να δεις μόνη σου. Εντάξει. Wow! Μπορώ να τα δω όλα τώρα. Η ομίχλη διαλύεται. Είμαστε στην παιδική χαρά. Είμαι η Πέπα το Γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζορτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς Γουρουνάκης. Πέπα το Γουρουνάκι. Μέρα με ομίχλη. Η Πέπα και ο Τζορτζ πηγαίνουν στην παιδική χαρά σήμερα. Θέλετε να πάμε με το αυτοκίνητο? Όχι, πάμε με τα πόδια. Κοιτάξτε, εκεί πέρα είναι καλέ. Η παιδική χαρά είναι πολύ κοντά. Εντάξει, πάμε με τα πόδια. Ελάτε, παιδιά. Πάμε να παίξουμε, πάμε να παίξουμε.